Μίλα στη γιαγιά. Μίλα στη γιαγιά. Πες πόσο γκρινιάρεις εσύ. Πες της. Αυτή πες γιαγιά είναι η Μερισσούλα μου. Πες της. Πες. Έλα, πιάστε. Πιάστε. Έλα, πιάστε με τα χεράκια σου. Πιάστε. Είμαι ένας γκρίνιας. Απαπα. Πατούσια. Και δες καλαρίνες. Και μου φταίνε όλα, πες εμένα. Εμένα μου φταίνε όλα. Όλα, γιατί βγάζω κάτι δοντάκια βγάζω εγώ. Κάτι δοντάκια βγάζω εγώ τώρα και μου φταίνε όλα.